άλλο ένα podcast και σήμερα και έχω κοντά μου μια πολύ όμορφη κοπέλα η οποία ασχολείται με την ομορφιά. Δηλαδή με τα φρύδια μας και τις βλεφαρίδες. Ακριβώς. Κάτι που αφορά πάρα πολλές γυναίκες, είναι μια τάση της εποχής θα έλεγα. Λουκία, πώς έφτασες να ασχοληθείς με αυτό το χώρο και τι ήταν αυτό που σε έκανε να τον αγαπήσεις? Εγώ ξεκίνησα το 2021, ακόμη τότε ήμασταν σε καραντίνα. Εργαζόμουν ως βρεφονιπιακόμο στο σχολείο, δεν είχα καμία σχέση με το αντικείμενο. Και ένα βράδυ που ξάπλωνα στο κρεβάτι μου, θυμάμαι σκρόλαρα στο κινητό και είχα πέσει πάνω σε ένα σεμινάριο online σχετικά με το ημιμόνιμο μακιγιάζ. Βέβαια τότε δεν ήταν πριν 5 χρόνια τόσο διαδεδομένο όλο αυτό. Πλέον είναι must το να κάνεις φρύδια, χείλη και βλεφαρίδες. Και ξεκίνησα σιγά σιγά με αυτό το σεμινάριο και αυτοδίδακτη κυρίως. Να πω αρχικά ότι είμαι από τη Βέρεια και ξεκίνησα εκεί, συγκεκριμένα είμαι από ένα χωριό από το Μακροχώρι και το λέω συνέχεια γιατί ξεκίνησα αυτοδίδακτη μόνη μου και φτάσαμε σήμερα να είμαστε εδώ. Με πολύ αγάπη, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτός ο χώρος. Το λατρεύω, δηλαδή μου αρέσει πάρα πολύ να κάνω φρύδια, να κάνω βλεφαρίδες, γι' αυτό έχω μπει και στο κομμάτι του training πλέον. Δηλαδή διδάσκεις κιόλας σε άλλες κοπέλες που θέλουν να ασχοληθούν με αυτό το χώρο. Ακριβώς. Αν κάποιος έρθει στο χώρο σου, ποιες υπηρεσίες είναι αυτές που πρώτα κοιτάς μια γυναίκα? Το πρώτο πράγμα που βλέπεις και λες αυτό πρέπει να το διορθώσω, ποιο είναι? Τα φρύδια. Ναι. Γενικά κοιτάω ένα πρόσωπο πάντα και λέω πρέπει να αλλάξουμε αυτό. Στο μυαλό μου το λέω κυρίως. Και μετά στην πελάτησα, φυσικά πάντα με ευγένεια, νομίζω είναι τα φρύδια. Τα φρύδια είναι ο καθρέφτης στο πρόσωπό μας. Έπειτα είναι η βλεφαρίδα και μετά τα χείλη. Δηλαδή τα βάζω σε αυτή την σειρά. Πολλές φορές και εγώ, χωρίς να γνωρίζω βέβαια όλα αυτά που γνωρίζεις εσύ, αλλά βλέπω ότι γίνονται πολλά λάθη, ειδικά στα φρύδια. Ναι, η αλήθεια είναι αυτή. Το συχνότερο και το πιο σημαντικό θεωρώ είναι ότι τα βγάζουμε πάρα πολύ σε σημείο να λεπταίνουν τόσο πολύ που δεν ξαναβγαίνουν πολλές φορές. Ευτυχώς για εμάς υπάρχει το ημιμόνιμο μακιγιάζ, που εγώ ειδικεύομαι σε αυτό. Δίνουμε το σωστό σχήμα και γεμίζουμε τα φρύδια πολύ φυσικά. Δηλαδή προσπαθούμε πλέον το τεχνητό να το κάνουμε όσο πιο φυσικό γίνεται. Να δένει με αρμονία στα χαρακτηριστικά του προσώπου. Πραγματικά και εγώ παρατηρώ ότι όσο περνάει ο καιρός και αυτή όλη η υπηρεσία εξελίσσεται μαζί με όλα τα πράγματα που εξελίσσονται, πάει προς το φυσικό πράγματι. Ναι, αυτό ισχύει σε όλες τις τεχνικές. Εγώ γενικά το προσβεύω αυτό και στα φρύδια και στις βλεφαρίδες. Βλέπουμε ακόμη και σήμερα βλεφαρίδες που βαραίνουν πάρα πολύ το μάτι, το βλέμμα, δεν το θέλουμε. Δηλαδή βλέπουμε λάθος μύκη, λάθος καμπύλες που αντί να αναδείξει και να σηκώσει το μάτι, συμβαίνει το αντίθετο. Προσπαθούμε όλα να είναι πιο φυσικά. Εσύ ως εκπαιδεύτρια θεωρείς ότι η εκπαίδευση είναι πάρα πολύ σημαντική? Υπάρχει δηλαδή σε όλες τις τεχνήτριες ή υπάρχουν κενά? Θεωρώ ότι υπάρχει πολύ μεγάλο πρόβλημα. Το λέω και από προσωπική εμπειρία, καθώς και εγώ έχω κάνει αρκετά σεμινάρια όπου δεν πήρα την ανάλογη γνώση και προσοχή. Οπότε εγώ προσωπικά στα δικά μου σεμινάρια είμαι 100% εκεί, γιατί είμαι εκείνη που βάζω τις βάσεις. Δηλαδή αν εγώ δεν δείξω σωστά μια τεχνική, θα βγάλω μια τεχνήτρια η οποία δεν θα δουλεύει σωστά. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Πραγματικά, αν τώρα κάποιος πάει να ξεκινήσει με αυτή τη δουλειά, χρειάζεται και μία στήριξη και μία σωστή καθοδήγηση. Πιστεύεις ότι στο χώρο σου είναι αρκετοί αυτοί που έχουν αυτά τα προσόντα ή υπάρχει μία προχειρότητα, θα έλεγα? Υπάρχουν καταξιωμένες τεχνήτριες και τρέινερ, σίγουρα, αλλά υπάρχει και αρκετή έλλειψη γνώσεων. Καμιά φορά μπαίνει στη μέση το χρήμα, να το πω απλά, που λες άντε να πάρω τα χρήματά μου και να φύγει η κοπέλα. Εμένα δεν μου αρέσει καθόλου αυτό.
Έχω κοπέλες από πάρα πολλές πόλεις, δηλαδή από Πάτρα, από Βόλο, από Τρίκαλα, από Καρδίτσα, από Αθήνα. Έχω κάνει σεμινάρια σε αρκετές πόλεις και έχουν έρθει και από αρκετές πόλεις, όπου θεωρώ πως δεν αντιμετώπισα με προχειρότητα καμία κοπέλα. Δηλαδή γίνεται 100% κομμάτι μου το σεμινάριο, γιατί ο στόχος τους είναι στόχος μου. Βασίζονται επάνω μου. Ναι, γιατί εσύ θα τους δώσεις, θα τους δείξεις τον δρόμο. Θα τους δείξω τις τεχνικές, τα μυστικά μου που έκανα 5 χρόνια και εγώ για να τα μάθω, με πολλά σεμινάρια και πολλές γνώσεις και λάθη και ξανά από την αρχή. Οπότε πλέον είναι και πιο εύκολο, τα δίνουμε πιο έτοιμα, ας πούμε, πλέον. Λουκία, ως γυναίκες πρέπει να το παραδεχτούμε ότι ο χώρος της ομορφιάς δεν είναι ένας εύκολος χώρος. Ούτε για μια γυναίκα επιχειρηματία, ούτε και για μια γυναίκα που χρειάζεται τις υπηρεσίες αυτού του χώρου. Δηλαδή και οι δύο πλευρές μπορώ να πω ότι είναι ένας χώρος και πολύ ευαίσθητος. Έτσι. Είναι ένας χώρος ευαίσθητος, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Εγώ νομίζω έπεσα στα βαθιά ξαφνικά, γιατί άλλο να έχεις 3-4 πελάτες στο σπίτι και άλλο ξαφνικά να βλέπεις πάρα πολύ κόσμο καθημερινά με διαφορετικές προσωπικότητες. Εγώ γι' αυτό το λόγο ξεκίνησα και ψυχοθεραπεία, γιατί έφτανα σε σημείο να μην μπορώ να διαχειριστώ. Είμαι ένα άτομο και ήταν, ας πούμε, 10η μέρα. Οπότε έπρεπε κάθε φορά να προσαρμόζω τον εαυτό μου, να συμπεριφερθώ σωστά, κατάλληλα, αναλόγως με το άτομο που είχα απέναντί μου. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και φυσικά καταλαβαίνω και το άγχος που έχει μια γυναίκα. Το να κάνεις, ας πούμε, ένα ημιμόνιμο μακιγιάζ, το οποίο θα κρατήσει 1 με 2 χρόνια και δεν το γνωρίζει το συγκεκριμένο άτομο, είναι πολύ φυσιολογικό όλο αυτό να φέρει άγχος. Οπότε εγώ πρέπει να είμαι εκεί, να αποπνέω εμπιστοσύνη, ηρεμία, ώστε και η κοπέλα να είναι χαλαρή και να φεύγει και ευχαριστημένη, θεωρώ. Οι γυναίκες σήμερα, έτσι όπως τις βλέπεις, θα τις χαρακτήριζες αγχωμένες, ανασφαλείς? Πώς θα τις χαρακτήριζες τη σημερινή γυναίκα? Είναι μια γυναίκα κουρασμένη. Εγώ προσωπικά, ας πούμε, νιώθω τις φίλες μου, τις γυναίκες που γνωρίζω, τον κύκλο μου, τις νιώθω πολύ κουρασμένες. Είναι. Εγώ θεωρώ ότι οι γυναίκες έχουν αναλάβει πάρα πολλούς ρόλους, πολλούς. Θαυμάζω πάρα πολύ τις γυναίκες που εργάζονται, έχουν οικογένεια, έχουν παιδιά. Δηλαδή το βλέπω από μένα που δεν έχω ακόμη παιδί και δεν μου φτάνει ο χρόνος. Δηλαδή είναι κουρασμένες και γι' αυτό το λόγο θέλω να έρχονται στο κατάστημα και να χαλαρώνουν, να παίρνουν το χρόνο τους, να νιώθουν ότι κάνουν κάτι ωραίο και όμορφο για εκείνες και έτσι λίγο να φεύγουν, ας πούμε, από την καθημερινότητα, από τη ρουτίνα. Και ταυτόχρονα όμως υπάρχει και ο ανταγωνισμός της ομορφιάς. Δηλαδή θα έλεγα ότι όλο αυτό που εισπράττουμε μέσα από τα social έχει επηρεάσει την ψυχολογία μιας γυναίκας. Δηλαδή νιώθει λίγη, νιώθει ελλειπής, νιώθει ότι δεν επαρκεί η ομορφιά της για το περιβάλλον στο οποίο βρίσκεται ή νιώθει συνεχώς ότι έχει κάτι ελαττωματικό επάνω. Αυτό δυστυχώς είναι μια μάστιγα πραγματικά με τα φίλτρα, με τα φίλτρα που υπάρχουν στα social, δηλαδή η τέλεια εικόνα, τα τέλεια χείλη, το τέλειο δέρμα, τα τέλεια φρύδια. Ο κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός και είναι μοναδικός. Δεν γίνεται να είμαστε τέλειοι. Το δέρμα έχει πόρους, έχει τρίχες, έχει κοιλίδες, πανάδες. Ναι, μεν θέλουμε να βελτιώσουμε την εικόνα, αλλά δεν υπάρχει ο τέλειος άνθρωπος, θεωρώ. Και είναι πολύ άσχημο αυτό που συμβαίνει και επηρεάζει πάρα πολύ και τα νέα παιδιά. Και πραγματικά δεν περίμενα από μια τόσο νέα κοπέλα να έχει τέτοια εμβάθυνση σε θέματα που άπτονται της ψυχολογίας. Σήμερα, έτσι όπως διαμορφώνεται η κατάσταση όλη αυτή, ας πούμε, πού βλέπεις να προχωράει ο χώρος της ομορφιάς, πού τον βλέπεις να πηγαίνει προς την αποδοχή, προς τη φυσικότητα, να απαλλαγούμε από το πλαστικό ή πηγαίνουμε προς την πολλή επέμβαση ούτως ώστε να είμαστε στα πρότυπα του Instagram, ας πούμε? Εδώ νομίζω οι απόψεις διείστανται, γιατί από τη μία βλέπουμε ότι θέλουμε όλο αυτό το πλαστικό, το τέλειο στήθος, τα τέλεια χείλη, τα τέλεια ζυγωματικά. Εμένα είναι και η δουλειά μου φυσικά. Ωστόσο,
δεν ξέρω, είναι... Απ' τη μία βλέπουμε θέλουμε το φυσικό, από την άλλη θέλουμε και το πιο πλαστικό. Θέλω να πιστεύω και ελπίζω από αυτά που βλέπω ότι θα κρατάμε μια ισορροπία. Δηλαδή ναι μεν να κάνουμε το τεχνητό, αλλά λίγο πιο φυσικά. Δηλαδή να κάνουμε τα χείλη τα πιο φυσικά. Να τα ενυδατώσουμε, να τα σχηματίσουμε, να τα χρωματίσουμε, αλλά να μην ξεφύγουμε. Ναι. Να μας προστατεύσει, ας το πούμε, και ο επαγγελματίας που θα μας αναλάβει. Σίγουρα. Και νομίζω εκεί είναι όλο το... Έχω πάρα πολλές κοπέλες πραγματικά που μου λένε να κάνουμε κι άλλο. Κι άλλο τα χείλη, κι άλλο τα φρύδια και τους λέω stop. Δεν γίνεται, δηλαδή θα παραμορφωθείς. Ναι. Καμιά φορά τους κάνω πλάκα και τους λέω μπορούσα να σου πάρω τώρα τα τριπλά, ας πούμε, λεφτά για να καταλάβουν ότι είναι λάθος αυτό που πάνε να κάνουνε. Ναι. Κάντο σωστά, φυσικά. Προτείνεις, σίγουρα δεν μπορείς να... Αν κάποιος θέλει να κάνει κάτι με το ζόρι, προσπαθείς πάλι να τον προστατεύεις, αλλά... Ναι, το έχω παρατηρήσει και σε διάφορους γιατρούς που έρχονται κατά καιρούς εδώ για να πούνε τις δικές τους υπηρεσίες να δείξουν, ότι αντιμετωπίζουν πάρα πολύ ακραία συναισθήματα. Υπάρχει μια ματαιοδοξία, θεωρώ. Δηλαδή δεν είναι στον κόσμο αυτό το πάντα η ομορφιά. Υπάρχει και η εσωτερική ομορφιά, εννοείται, που εκεί θεωρώ ότι χάνουμε πάρα πολύ. Σίγουρα όλες θέλουμε να είμαστε όμορφες, πρέπει όμως να καταλάβουμε ότι αυτό δεν διαρκεί για πάντα. Ναι, είναι μια συνθήκη η οποία φθήνει. Έτσι. Φυσικά πρέπει να προσέχουμε το δέρμα μας, δηλαδή καθαρισμοί που παρέχουμε και στο κατάστημα προσώπου, οι μη ενέσιμες μεσοθεραπείες, τα χημικά peelings, όλα αυτά κρατάνε σε πολύ καλό επίπεδο το δέρμα μας και με τα χρόνια. Ακόμη και η χρήση αντιλιακού, που εγώ το λέω συνέχεια, που πρέπει να γίνεται, που είναι κάτι πολύ απλό. Μπορούμε να κάνουμε όλα αυτά σε normal επίπεδο, αλλά όχι να ξεφεύγουμε. Δηλαδή είναι ματαιοδοξία, θεωρώ, όλο αυτό. Θα συμφωνήσω. Και τα πρότυπα που έχουμε, όπως η Kim Kardashian πριν λίγα χρόνια. Έχει φύγει σιγά σιγά όλο αυτό, ευτυχώς. Πραγματικά και ειδικά τα παιδιά που δεν έχουν ακόμα αναπτύξει πλήρως την προσωπικότητά τους και βάλλονται από όλα αυτά, μπορεί να έχουν και αυτές τις παρενέργειες. Το βλέπω από τις μικρότερες ηλικίες, δηλαδή από τα κορίτσια που έχουμε 15, 16, 17, είναι είναι της υπερβολής. Πολύ μακρύ βλεφαρίτες ζητάνε, μακριά νύχια, από πολύ μικρές ηλικίες τα χείλη τους, δηλαδή έχει τύχει περιστατικό να μιλήσω με το γονέα, να υπογράψει χαρτί για να προχωρήσουμε σε όλο αυτό. Τραγικό θα έλεγα. Δυστυχώς ναι, ελπίζω να μην κάνω κόρη. Ροκία, πού μπορούμε να σε βρούμε εσένα? Το κατάστημα βρίσκεται στον Άγιο Κωνσταντίνο, στη Λάμπρου Κατσόνη 33. Είμαστε απέναντι από το Hotel Διόνυσος και πολύ κοντά μας υπάρχει και πάρκινγκ, γιατί δυστυχώς το κέντρο λίγο δυσκολεύει σε αυτό. Και στο Instagram είναι το επαγγελματικό μου το προφίλ που το διαχειρίζομαι εγώ προσωπικά. Είναι το Lucy's World Beauty Salon, ενωμένο. Και μετά και στο τηλέφωνο που έχω. Αν προλαβαίνεις μετά από όλα αυτά να σηκώνεις και τα τηλέφωνα. Ας πούμε λοιπόν ότι έρχεται κάποια κοπέλα και σου λέει θέλω να κάνω αυτό που κάνεις κι εσύ, να ασχοληθώ με την ομορφιά, να φτιάχνω φρύδια, να κάνω όλα αυτά τα πράγματα. Το πρώτο πράγμα που θα παρατηρήσεις πάνω σε αυτήν την κοπέλα που θα έρθει σε σένα, ποιο στοιχείο είναι αυτό που σου κάνει κλικ και να πεις ναι, αυτή την κοπέλα θα τη διδάξω, θα τη μάθω, αξίζει? Νομίζω πως δεν υπάρχει κάτι συγκεκριμένο. Δηλαδή, μπορεί να είσαι γεννηθημένο ταλέντο, ωστόσο μπορούν όλοι να κάνουν ένα σεμινάριο και 2 και 3 αργότερα και να ξεκινήσουν. Εδώ πέρα παίζει ρόλο ούτε το πόσο έξυπνος είσαι, θεωρώ, ούτε η εμφάνιση. Σίγουρα δεν παίζει ρόλο η εμφάνιση αυτό. Παίζει ρόλο το κατά πόσο το θέλεις, το πόσο πείσμα και θέληση έχεις και... Κάτσε γιατί κόλλησα τώρα. Κάτι θέλω να πω και το έχασα. Αχ, το ξέχασα. Κάτι σκέφτηκα και έφτασε τη ροή μου. Κάτσε έλεγα το πόσο πείσμα και θέληση έχει.
και το πόσο πολύ ο χαρακτήρας της θα τη βοηθήσει. Η πρακτική που θα κάνει μετά. Okay, να το πιάσουμε από εκεί. Ναι. Τι θα συμβούλευες λοιπόν σε μια κοπέλα? Τι θα συμβούλευες σε μια κοπέλα που θα έρθει κοντά σου και θα σου πει πολύ ωραία, θέλω κι εγώ να κάνω αυτό που κάνεις κι εσύ? Αρχικά χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί αισθάνομαι ότι η κοπέλα ξεκινάει κάτι δικό της. Μπαίνει στο χώρο και θα έχει τη δική της δουλειά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εγώ είμαι πάρα πολύ περήφανη για τις μαθητριές μου. Κάποιες έχουν ανοίξει και δικά τους καταστήματα, που έτσι μπορούν και σε άλλους ανθρώπους να δώσουν δουλειά, μέσω δηλαδή της δικής μας δουλειάς. Οπότε ένα είναι αυτό, που εμένα με κάνει πολύ χαρούμενη, και έπειτα τι θα συμβούλευα? Να έχει πάρα πολύ υπομονή και πίστη στον εαυτό της κυρίως, και ότι όλα σιγά σιγά θα γίνουν. Πρέπει να κάνουμε πάρα πολύ πρακτική και να μην απογοητευόμαστε, γιατί σίγουρα οι πρώτες μας δουλειές δεν θα είναι υπέροχες. Εγώ κάτι που λέω και στα σεμινάρια, στο συγκεκριμένο που κάνω με τις βλεφαρίδες των Extension, που είναι ένα αρκετά απαιτητικό σεμινάριο, είχα κάνει 1,5 χρόνο για να μάθω την τεχνική αυτή. Καθώς είχα διδαχθεί λάθος, δεν το άφησα όμως. Δηλαδή είχα πάρα πολύ πείσμα, καθόμουν κάθε μέρα και έκανα πρακτική. Και έφτασα να γίνω trainer, δηλαδή αυτό σημαίνει ότι αν έχεις πίστη, θέληση και υπομονή πολύ, πλέον έχουμε και τα social, όπως είπαμε και νωρίτερα, οπότε είναι και πιο εύκολο. Άρα αν το αγαπάς και ασχοληθείς αρκετά, σίγουρα θα ξεχωρίσεις. Κλείνοντας αυτή την κουβέντα, θέλω πριν σε ευχαριστήσω, να σε συγχαρώ για όλη αυτή τη στάση που μας έδωσες, και πραγματικά για μένα έχω ελπίδες ότι η νέα γενιά έρχεται με τις σωστές βάσεις στο χώρο και της ομορφιάς. Σε ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά.